Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Είστε καλά? Δεν ακούω. Έτσι. Καλησπέρα Ηράκλειο. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά. Με υγεία και ευτυχία πάνω απ' όλα. Και απόψε, DRS 95,3. Όπως πάντα, το πρώτο δίσκο ραδιόφωνο πανελλαδικός. Οι αναμνήσεις πάντα στα 70s, 80s, στον χώρο της disco, ήταλο disco. Και απόψε, άλλη μια βραδιά εδώ στο Forum, στο Talos Plaza. Να ευχαριστήσω τη διεύθυνση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Ευρυπίδη, ο οποίος είναι πάντα κοντά μας και σε όλο το προσωπικό του μαγαζιού. Ένα χειροκρότημα. Τα λόγια είναι περιττά. Βλέπω ένα μαγαζί το οποίο είναι γεμάτο. Ο κόσμος αναζητάει πάντα το παλιό διαχρονικό τραγούδι, ειδικά στις αναμνήσεις της disco. Να πούμε λίγα λόγια για την δεκαετία της disco μουσικής, όπως είναι ο 80, με τους κορυφαίους DJs, όπως είναι ο DJ Leo, ο οποίος είναι απόψε κοντά μας. Για μια φορά, καλησπέρα. Γεια σου Ηράκλειο, καλησπέρα για μία άλλη φορά εδώ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, αν και θα είναι δύσκολη χρονιά όπως το είπαμε φέτο, αλλά θα προσπαθήσουμε με την υγεία πρώτα και μετά με όλα τα άλλα να είμαστε όλοι καλά. Your hands in the air, we got just don't care, το σήμα μας. Έτσι, σωστά. Και στην παρέα μας άλλο ένα πολύ μεγάλο όνομα της δίσκο μουσικής. Νίκος Δημητρίου, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Είναι μεγάλη μου τιμή να παίξω μουσική για ανθρώπους που είναι παδί μιας εποχής που έδωσε το 100% στη μουσική. Να είστε καλά όλοι. Να ευχαριστήσουμε φυσικά τους χορηγούς για απόψε. Ένα βασικό κομμάτι εδώ στο ραδιόφωνο. Την εταιρεία Σέρτο Πόρτα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο τον Κώστα τον Κουμπάκη, ο οποίος είναι κοντά μας κεντρικός. Όπως και η εταιρεία MotoGP, ο κύριος Ψυχολιός Γιάννης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Στο Kappa Studio Σχολή Χορού. Στην εταιρεία Speedweb. Στην εταιρεία Τσίπη, τα πάντα για την γυναίκα. Το Oso Company. Το 2B Creation. Το Motodrome, τα πάντα για το αυτοκίνητο. Και την εταιρεία Mute, τα πάντα για τα ηχοσυστήματα. Καλησπέρα στον Σπύρο, στον Στέλιο. Καλησπέρα παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα, για τη συμμετοχή σας. Είμαστε έτοιμοι να πούμε δυναμικά, να θυμηθούμε παλιές καλές στιγμές.
This is the story of men who are victims of war. This is the story of men who are victims of war. This is the story of men who are victims of Gentlemen, welcome on Forum here on Dallas, Florida tonight. This is your favorite radio station, Mr. Party, DJ Leo, DJ Nico, straight from Athens tonight, here in Iraqia. Happy New Year, welcome, have a nice time tonight. TRS 95.3. This is your favorite radio station, 24 hours a day. The best music from 70s, 80s, and 90s. Enjoy tonight. Dance with us and make love.